Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Σήμερα θα κάνουμε μια απλή πτήση. Είναι καλύτερος ο καιρός, προφανώς δεν βρέχει, προφανώς δεν φυσάει πολύ. Γενικώς είναι αρκετά καλές συνθήκες για να κάνουμε έτσι μια ωραία πτήση μετά από τόσο καιρό που έχω να πετάξω. Παιδιά, έχω δυσκολευτεί πάρα πολύ, ο καιρός ήταν πολύ άστατος και φυσικά και με το πρόγραμμα, την καθημερινότητα ήταν δύσκολο να βρω ένα παράθυρο για να κάνω πτήση. Σήμερα όμως τα καταφέραμε και πάμε να κάνουμε μια απλή πτήση και να μιλήσουμε λίγο για τα ND φίλτρα, γιατί έχω δει ότι υπάρχουν αρκετές απορίες. Πάμε λοιπόν για την απογείωσή μας. Βάζω να γράφει και απογειωνόμαστε. Mini 4 Pro DJI RC2, την κανονική μπαταρία και φύγαμε. Παίρνουμε λίγο ύψος. Λοιπόν, φύγαμε, θα πάμε από εδώ. Θα κάνω τη διαφορά αυτή τη φορά και εκτός ότι θα πάρω και λίγο ακόμα ύψος και δεν θα πάω προς την θάλασσα που πηγαίνω συνήθως. Ανοίξω λίγο το παράθυρο. Έχω βάλει ND16 απάνω. Η ώρα είναι απόγευμα, είναι 4 η ώρα, έχει λίγη συννεφιά, αλλά όπως ξέρουμε το Mini 4 Pro δεν έχει μεταβαλλόμενο F, που σημαίνει ότι όταν έχει πολύ φως αυξάνει πάρα πολύ το frame rate και δημιουργεί άλλα θεματάκια, θόρυβο ή το βίντεο να είναι έτσι σπαστό και να έχει κάτι παράξενο. Ειδικά αυτό παρατηρείται με τα κύματα, μπορείτε να το δείτε σε βίντεο με κύματα. Έχω και ένα βίντεο με ND φίλτρα και στα καλύτερα σας πηγαίνω, στα καλύτερα. Λοιπόν, για να δούμε, γιατί είμαι και λίγο ανάποδα. Είδες, αμέσως δεν έλεγα τίποτα άλλο. Να βγάλω λίγο το χειριστήριο έξω από το... Για να δούμε. Θα μου πάει λίγο το σήμα στις 2 μονάδες και θα το πάρω στο χέρι. Και το πήραμε στο χέρι. Είμαι λίγο ανάποδα εδώ πέρα, έχει πολυκατοικίες μπροστά, είναι λογικό. Όπως βλέπετε, εάν υπάρχουν εμπόδια, έχουμε αμέσως θέματα. Λοιπόν, πάμε πίσω στην συζήτηση για τα ND. Έχω βάλει, όπως σας είπα, ND 16, θα μπορούσε και 32 και όπως βλέπετε κάτω δεξιά το frame rate είναι στο 1 προς 120 προς 100 προς 80 ανάλογα που κοιτάω. Τώρα βγαίνει και ο ήλιος από τα σύννεφα και βλέπετε ότι έχω καρφωμένο το ISO στο 100 για να έχω το λιγότερο δυνατό θόρυβο και μεταβάλλεται το frame rate. Το ιδανικό είναι να είναι το διπλάσιο του frame rate που τραβάμε βίντεο, δηλαδή άμα τραβάμε 30 frame να είναι 1 προς 60, αλλά τώρα αυτό είναι δύσκολο να το πετύχεις γιατί γυρνάς, κάνεις στροφές, οπότε μεταβάλλεται αυτό. Άρα όσο πιο κοντά είμαστε σε αυτό, όπως τώρα ας πούμε που είμαι 1 προς 80, είμαστε πάρα πολύ καλά. Η χρήση λοιπόν των ND φίλτρων είναι μόνο για να βελτιώνετε την εικόνα ως προς το frame rate και να την κάνετε να φαίνεται καλύτερα και πιο ζωντανή και πιο cinematic. Δεν έχει καμία σχέση, μα καμία όμως, με τα χρώματα. ND σημαίνει Neutral Density, που σημαίνει ότι δεν επηρεάζει καθόλου τα χρώματα. Κοίτα, θα κάνουμε πάλι return to home εδώ. Όχι, εντάξει, θα το φροντίσω να μην κάνουμε. Λοιπόν, άρα για κάποιους φίλους οι οποίοι έχουν στο μυαλό τους ότι με ND θα διορθώσουν την εικόνα ή θα την κάνουν να φαίνεται καλύτερη, όχι, δεν συμβαίνει κάτι τέτοιο. Τα ND έχουν να κάνουν με το frame rate και το ίδιο ισχύει και για τη φωτογραφία. Εάν θέλουμε να πάρουμε long exposure φωτογραφίες, τότε θα βάλουμε ένα ND για να μειώσουμε το φως που μπαίνει μέσα, ακόμα και το βράδυ, έτσι ώστε να αυξήσουμε πολύ τους χρόνους και να έχουμε trails που λέμε στα φώτα των αυτοκινήτων ή σε άλλα πράγματα. Αυτό είναι γενικά η χρήση των ND. Θέλει δοκιμές και σας προτείνω να χρησιμοποιείτε τουλάχιστον όταν πετάτε ημέρα, τουλάχιστον να βάζετε ένα 16 απάνω, τουλάχιστον, και ανάλογα βέβαια τις συνθήκες. Άμα είναι πρωί, ο ήλιος πολύ δυνατός, να πάτε και σε 32. Αλλά ένα 16, παιδιά, το χρειάζεται οπωσδήποτε, γιατί το F
Mini 4 Pro είναι 1,7, δεν είναι 2,8 όπως είναι στο Mini 2, που σημαίνει ότι το έχουν κάνει έτσι για να παίρνει καλύτερα νυχτερινά πλάνα. Σημαίνει ότι βάζει περισσότερο φως μέσα στον αισθητήρα για να έχουμε καλύτερη απόδοση τη νύχτα. Αυτό όμως επηρεάζει τη μέρα, είναι λογικό. Άρα πρέπει οπωσδήποτε τις πρωινές ώρες να χρησιμοποιούμε τουλάχιστον ένα ND16 για να μπορούμε να μειώνουμε λίγο το φως που μπαίνει στον αισθητήρα. Το βράδυ δεν βάζουμε τίποτα. Βάζουμε το καπάκι που έχει ή ένα απλό φιλτράκι που είναι ένα απλό τζαμάκι, τέλος πάντων. Πάμε και προς τα εδώ λίγο. Η πτήση μας σήμερα δεν έχει κάτι το φοβερό. Απλά πετάμε και μιλάμε και μου κάνετε παρέα να ξεσκουριάσω κι εγώ λίγο, γιατί όπως σας είπα έχω αρκετές μέρες να πετάξω. Το δε αβάτα έχω και εκείνο αρκετές μέρες να πετάξω, γιατί και αυτό ξέρετε θέλει προετοιμασία. Φόρτισε, πάρ' το, πήγαινε σε μέρος, γιατί δεν μπορείς να πετάξεις όπου να είναι με το FPV, πρέπει να έχεις λίγο άπλα, οπότε είναι ακόμα πιο εντός εισαγωγικών περίεργο ή δύσκολο, αν θέλετε, να πετάξεις το αβάτα, εκτός και αν έχεις βρει χώρο. Πάμε και λίγο από εδώ. Δεν βλέπω να έχει και πολύ κίνηση στο δρόμο. Δεν είναι η ώρα τώρα για κίνηση. Μετά πιάνει η κίνηση. Οπότε πιστεύω, όχι, βγαίνω πάλι από το... Βλέπετε είμαστε στενά εδώ και είμαι και μέσα στο αυτοκίνητο. Οπότε αυτά τα ολίγα για τα ND. Φυσικά όποια ερώτηση θέλετε να κάνετε μπορείτε να την κάνετε κάτω στα σχόλια. Και θα πάμε να δοκιμάσουμε έτσι όπως είμαστε, μιας και έχω άπλα εδώ πέρα. Πάμε να δοκιμάσουμε λίγο και το return to home και να κλείσουμε το βίντεο, ένα γρήγορο βίντεο. Εγώ είμαι εδώ πέρα κάτω, με βλέπετε, και το home point το έχει δώσει μπροστά από το αυτοκίνητο. Εκεί που δηλαδή, από εκεί που απογειωθήκαμε. Εγώ θα απομακρυνθώ τώρα λίγο. Για να δούμε. Θα πάμε ίσια μπροστά και θα κάνουμε return to home και θα βγω έξω να δούμε πού θα έρθει. Να το πάμε λίγο στα 250-400 μέτρα, να έχει και λίγο νόημα. Μόνο σε δύσκολες συνθήκες χρησιμοποιούμε return to home. Και όταν λέω δύσκολες συνθήκες δεν εννοώ δύσκολες καιρικές συνθήκες, εννοώ έχουμε μπερδευτεί, δεν ξέρουμε που είμαστε, δεν ξέρουμε κτλ. Εκεί. Σε συνθήκες καιρού, στο χέρι παιδιά, αποκλειστικά. Για να μπορούμε να ξέρουμε τι κάνουμε. Κάνω και λίγο γρήγορες κινήσεις εκεί. Εκεί είναι το home point και πάμε να πατήσουμε στο χειριστήριο να έρθει. Και έρχεται και θα βγω έξω για να δούμε τι θα δούμε. Έχει βγάλει και αυτό το AI που μας δείχνει τη διαδρομή. Και περιμένουμε, θα το δούμε τώρα σιγά σιγά. Έχει σύννεφα, θα δυσκολευτώ πολύ να το δώσω νερό. Γιατί είναι άσπρα τα σύννεφα, άσπρο γι' αυτό, γκρι. Να το βλέπω, σαν μίγα φαίνεται. Τώρα δεν νομίζω να το βλέπετε δύσκολο να το βλέπετε στην GoPro. Παρ' όλα αυτά την έχω στρέψει προς τα εκεί. Ίσα ίσα που φαίνεται μία αντίθεση στον ουρανό απάνω. Και από ό,τι βλέπω θα έρθει ακριβώς από πάνω. Και για να δούμε, είμαστε έτοιμοι να πατήσουμε cancel return to home. Μην έρθει και προσγειωθεί τώρα είναι ακριβώς από πάνω. Μάλιστα, ακριβώς από πάνω. Να, το έβγαλε κιόλας. Θέλω να δω, θα το φέρει ρε παιδιά μπροστά από το αυτοκίνητο. Εκεί που λέει έτοιμος για cancel σε περίπτωση που δεν, αλλά δεν βλέπω να χρειάζεται. Να και ένα κοράκι, μας είχαν λείψει. Και όπως βλέπουμε έρχεται ακριβώς, δεν είχα βάλει και ένα σημάδι παιδιά, ακριβώς done. Από εκεί που ξεκινήσαμε. Πολύ καλό. Δεν το είχα δοκιμάσει ποτέ το return to home μέχρι τέλους για να δούμε τι γίνεται. Αλλά όπως βλέπετε προσγειώθηκε και είναι όλα καλά. Λοιπόν, αυτό ήταν άλλο ένα γρήγορο βίντεο
Ευχαριστώ πολύ που ήσασταν εδώ στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω. Μπαίνετε στο σημείο κοινότητα και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια χαρά!